βγαίνουν από το διάλογο. Μάλιστα. Να γίνει θέλει διάλογος, ακόμα μια δουλειά. Και κάτι άλλο. Όχι, το μεγαλύτερο πρόβλημα της αστυνόμευσης, ξέρετε, και πια Χατζικοβολάου. Η κατασπατάληση δυνάμεων. Κατασπατάληση δυνάμεων γίνεται. Μάλιστα. Ελάτε. Καλησπέρα. Το όνομά σας? Φαραντάκης Αλέξανδρος, είμαι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πενταετών και Συμβασιούχων Πυροσβεστών. Κύριε Υπουργέ, σήμερα και καθώς και την προηγούμενη Πέμπτη συνεχής της συζήτησης για την αναδιοργάνωση του πυροσβεστικού σώματος, γεννήκατε αποδέχτης, και αυτό είναι για μας τιμητικό, από τις συνδικαλιστικές οργανώσεις των μονίμων, της Ομοσπονδίας των Μονίμων και της Ένωσης Αξιωματικών και της... Πάμε στην ουσία σας, ναι, παρακαλώ, ελάτε. Προς την κατεύθυνση της ομογενοποίησης, ότι δεν μπορεί το πυροσβεστικό σώμα να δουλέψει όταν είναι τριχοτιμημένο. Δεν γίνεται να δουλέψει. Δεν έχει τα επιθυμητά αποτελέσματα. Πρώτον, η λίστα επιλαχόντων που είναι για τους πενταετής πυροσβέστες προτίθεστε από τα 3 έτη που είναι στο 39-38 να τον επάτε στα 5 έτη, και το τρίτο που αυτή τη στιγμή λέτε ότι η πυροσβεστική, το λέει το νομοσχέδιο, ότι η πυροσβεστική γίνεται βραχίωνας της πολιτικής προστασίας. Εκεί έχουμε ένα έμπειρο προσωπικό και με πολύ μεγάλη εμπειρία και προϋπηρεσία, ότι αυτό το προσωπικό δεν έτυχε των ευεργετημάτων του νόμου του 39-38, αν δύναται να το αξιοποιήσετε το καλοκαίρι στη φωτιές 5 μήνες 6 και τον υπόλοιπο καιρό στην πολιτική προστασία. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Μια σύντομη απάντηση, κύριε Υπουργέ. Στον πρώτο πρόεδρο, τον κύριο Γερακαράκο, καταρχήν έχει ένα δίκαιο σε αυτό που λέει, ότι η ασφάλεια πληρώνεται και πρέπει να είμαστε τίμοι σε αυτό. Το ελληνικό κράτος απέναντι στον Έλληνα αστυνομικό είναι τσίπικο. Δεν του δίνει ως αντίτιμο αυτό που ο Έλληνας αστυνομικός παρέχει στο ελληνικό κράτος. Τώρα, ως προς το ζήτημα των νησιών, αλήθεια υπήρξε θέμα με τα νησιά. Και αλήθεια το εξετάσαμε. Και αλήθεια εξετάσαμε και το αγγλικό μοντέλο που έχουν νησιά για να δούμε τι κάνουμε με τα νησιά. Βεβαίως έχει ιδιαιτερότητες, όμως αντιμετωπίζεται. Και αν κρίνετε εσείς ότι σε κάτι μπορούμε να βελτιώσουμε, βεβαίως να βελτιώσουμε. Κανένας δεν λέει ότι ξέρει εξ αποκαλύψεως αλήθεια, πρόεδρε, και ότι είπε αυτό είναι και τίποτα άλλο. Βεβαίως, συζητάμε ένα χρόνο τώρα, συζητάμε στη Βουλή μια εβδομάδα. Έχουμε το λιγότερο άλλες 10-15 μέρες, 20 στη Βουλή συζήτηση. Ευχαρίστως να βελτιώσουμε πράγματα τα οποία χρειάζεται να βελτιωθούν. Δεν υπάρχει καμία άρνηση σε αυτό. Ανοιχτές πόρτες περάστε. Αυτό που δεν μπορεί να τηθεί σε αμφισβήτηση είναι να βγάλουμε τα γραφεία στο δρόμο να υπηρετήσουν τον Έλληνα πολίτη. Αυτό είναι. Για όλα τα άλλα, βεβαίως να καθίσουμε να συζητήσουμε με μεγάλη χαρά. Πυροσβεστική. Πυροσβεστική. Μην μπω στις λεπτομέρειες, γιατί τα περισσότερα από αυτά προς το τέλος ευχαρίστως και αυτά τα κουβεντιάζαμε και στη Βουλή πριν να τα ξανακουβεντιάσουμε. Υπάρχει μια βασική αρχή στην πυροσβεστική. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Η πυροσβεστική είναι τριχασμένη. Έχει 3 διαφορετικών ειδών προσωπικό. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό έγινε εξαιτίας προσλήψεων πενταετών, ας πούμε, οι οποίοι ήταν άλλη κατηγορία. Αυτή τη στιγμή φανταστείτε μια κατάσταση στην οποία ξεκινάς να σβήσεις μια φωτιά. Στη μέση του δρόμου, λοιπόν, δεν γίνεται γιατί υπάρχει και φιλότιμος στους ανθρώπους. Αλλά φανταστείτε το έτσι. Ξεκινάει ο διοικητής του πυροσβεστικού σταθμού να πάει να σβήσει τη φωτιά. Στη μέση του δρόμου περνάει το 8ωρο για τους μισούς και του λένε «Άπε, εμείς μέχρι εδώ πήγαινε με τους υπόλοιπους». Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Έτσι. Αυτό δεν είναι σοβαρά πράγματα, δεν είναι κράτος αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν, πρέπει, πρόεδρε, να ομογενειοποιηθεί. Πού είναι το. Θα μου πει και δεν το κάνει. Να σου πω γιατί δεν το κάνω. Γιατί έχω το Γενικό Λογιστήριο του κράτους που δεν μου δίνει τα λεφτά να το κάνω. Γιατί αυτό έχει ένα κόστος. Αυτό το νομοθέτημα όμως προβλέπει ότι αυτή είναι η πορεία των πραγμάτων. Και το κάνει με συγκεκριμένους τρόπους. Με εξίσωση καθηκόντων. Λοιπόν, η πορεία είναι η ομογενειοποίηση. Άλλο τρόπο δεν έχει για να φτιάξουμε μια σοβαρή πυροσβεστική. Αλλά, πρόεδρε, και χρειάζεται και ο εθελοντισμός. Έτσι. Δεν μπορεί να πάμε σε μια χώρα που θα καθόμαστε και θα κοιτάμε μόνο τους πυροσβέστες να σβήνουν. Πολύ σύντομα. Πώς δεν γίνεται? Γίνεται, βέβαια. Κύριε Υπουργέ, ελάτε. Πώς δεν γίνεται? Λέγομαι Τσαβίδης Γιώργος. Κατάγομαι από ένα χωριό της Υπήρου. Ο πρόεδρος των Συνοριακών Φυλάκων, φοβάμαι κι εσείς, κάνετε διαχείριση της μισής πραγματικότητας. Τι το λέω αυτό? Έχω στοιχεία τα οποία τα ξέρετε σίγουρα κι εσείς.